που πρέπει να έχει μια ομάδα ώστε ο ασθενής να λάβει το καλύτερο αποτέλεσμα. Και επίσης μας ενίσχυσε πάρα πολύ σε σχέση με το μαγικό της έλεγα. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποια περιστατικά που χρήζουν διόρθωσης και πραγματικά είναι αρκετά δύσκολα περιστατικά και δίνουμε το καλύτερο μας σε αυτό. Που λάβαμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε την Boursiers Event για τη διάκριση. Ευχαριστούμε τον κύριο Ξερονιά. Ευχαριστούμε για όλη αυτή την ένφερη